Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο ανοιχτό βιβλίο. Στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω μια ομάδα από τους οποίους γνωρίζω τον ένα από τους τρεις, αν δεν κάνω λάθος, τρία άτομα πρέπει να είναι. Είναι η PC Building GR, δεν ξέρω αν γνωρίζετε τα συγκεκριμένα παιδιά. Είναι μια ομάδα η οποία ασχολείται κατά κύριο λόγο με την τεχνολογία, με τα νέα παιχνίδια, με τις κονσόλες, με υπολογιστές. Τον έναν από αυτούς, τον Κώστα, τον Κατσίρα, και όλος το γνωρίζω προσωπικά. Είχαμε δουλέψει στο παρελθόν μαζί. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Έχουν και όλες ομάδες στο Facebook. Ό,τι απορία έχετε μπορείτε να ρωτάτε και εκεί. Εδώ πέρα είναι στο Facebook. Έχουν ένα κανάλι στο YouTube με 7.500 συνδρομητές. 14.000 είναι τα like σελίδα. Έχουν Instagram, Twitter και όλα τα σχετικά. Κάνουν και Twitch, κάνουν live συνέχεια. Ενημερώνουν γενικά το site τους συνεχόμενα. Ό,τι καινούργιο κυκλοφορεί γενικά βγαίνει εδώ πέρα στο site των παιδιών. Επομένως σας έχω βάλει από κάτω το link. Αν θέλετε μπορείτε να μπείτε να ρίξετε μια ματιά και φυσικά να μπείτε στο κανάλι του στο YouTube να δείτε τα βιντεάκια τους, κάνετε με εγγραφή αν θέλετε, να μπείτε στην ομάδα στο Facebook. Πολύ καλό, μου έχουν βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Επομένως κάντε ένα κόπο, μπείτε, ρίξτε μια ματιά. Σίγουρα όσοι από εσάς ασχολούνται με την τεχνολογία θα τους αρέσει πάρα πολύ. Εδώ πέρα μέσα στο site τους έχουν και όλα κάποια builds που έχουν κάνει για κάποιους πύργους. Έχουν διάφορους οδηγούς εδώ πέρα, πληροφορίες σχετικά με αυτούς, κάποια giveaways που κάνουν, γιατί κάνουν συνέχεια giveaway, νέα που μπορείτε να βρείτε πάνω σε αυτούς τους τομείς, και το forum που προς το παρόν είναι, από ό,τι έχω ενημερωθεί, το φτιάχνουν τα παιδιά, το είχαν βασικά ανοιχτό και τώρα το έχουν κλείσει. Επομένως μπείτε, ρίξτε μια ματιά. Όσοι το γνωρίζετε μπορείτε να πείτε την άποψή σας για το αν σας αρέσουν ή όχι τα συγκεκριμένα άτομα, και από εκεί και πέρα όσοι άλλοι δεν το γνωρίζετε μπορείτε να ρίξετε μια ματιά. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας.